παρουσιάζουμε αυτό το διαδικτυακό μάθημα που αναπτύξαμε στο πλαίσιο του προγράμματος Erasmus Plus ETSE Goals, στο οποίο αναπτύξαμε περιεχόμενο που συνδυάζει την κοινωνική οικονομία και τους στόχους της βιώσιμης ανάπτυξης, χρησιμοποιώντας τη μεθοδολογία της υπηρεσιακής μάθησης. Στην ενότητα 1 μπορείτε να βρείτε την ανάπτυξη των θεμελιωδών ενιών της κοινωνικής οικονομίας, των στόχων βιώσιμης ανάπτυξης και της υπηρεσιακής μάθησης και πώς να τις συνδυάσετε για να δημιουργήσετε έργα με κοινωνικό αντίκτυπο. Στην ενότητα 2 παρουσιάζουμε προτάσεις για τις δεξιότητες, τους ρόλους, τις τάσεις και τις καλές πρακτικές που πρέπει να έχει ένας καλός εκπαιδευτικός για να υλοποιεί τέτοιου είδους προγράμματα. Στις ενότητες 3 και 4 δημιουργήσαμε έναν οδηγό βήμα προς βήμα με κάποιες κατευθυντήριες γραμμές για όσους από εσάς θέλετε να σχεδιάσετε και να υλοποιήσετε ένα έργο υπηρεσιακής μάθησης. Είναι πολύ συνεκτικός και με σαφή παραδείγματα συγκεκριμένων έργων. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εδώ θα βρείτε το σύνδεσμο για το μάθημα για να έχετε πρόσβαση στο περιεχόμενό του. Καλή διασκέδαση και καλή μάθηση!